Κατοχή για τον Φουστέρ, πάλι ο Ιμπαγάσα. Ωραίες κινήσεις του βραχίσωμου Αργεντινού, ο οποίος πέρασε σε πρώτη φάση, γυρίζει στο δεύτερο δοκάρι. Μέλμπεργκ, κεφαλιά πάσα, το Ρωσίδης, 2-0. Από την έμπνευση του Βασίλη το Ρωσίδη, ο οποίος σκοράρει εις βάρος της άλλοτε ομάδας του και γι' αυτό δεν το πανηγυρίζει. Και χειροκροτείται από τον κόσμο. Κερδίζει το χειροκρότημα από την ομάδα που τον ανέδειξε. Πάντως ήταν ένα γκολ της ποδοσφαιρικής ευφυΐας αυτού του πολύ μεγάλου παίκτη του Ολυμπιακού και της εθνικής μας. Και ξαναβλέπουμε εδώ η σέντρα από τον Ιμπαγάσα από τη δεξιά πλευρά, κεφαλιά του Μέλμπεκ, ο Ρωσίδης με την πλάτη προς το τέρμα. Δεν είχε άλλη επιλογή από αυτό το τακουνάκι που έκανε, προϊόν αυτής της ποδοσφαιρικής ευφυΐας που διακρίνει αυτό το παίκτη, εκτός από τη δύναμή του βέβαια και την ταχύτητά του. Ξανά εδώ η φάση του γκολ του Ολυμπιακού, το 2-0. Αν πήγαινε να γυρίσει, πιθανότατα θα τον προλάβαιναν, οπότε η έμπνευσή του είχε αίσιο αποτέλεσμα για τον Ολυμπιακό. Και η αντίδρασή του βλέπουμε εδώ ότι δεν θέλω πανηγυρισμούς. Σε αυτό εδώ το γήπεδο, όχι ακριβώς αυτό, τότε δεν υπήρχαν τα πηγάδια. Υπήρχαν. Έχει παίξει, πρέπει να έχει προλάβει γιατί να έχει έπαιξε από το 2 στο 7. Ναι, υπήρχε το γήπεδο των πηγάδων.